Εγώ σε πολύ λίγο θα ξεκινήσω την κουβέντα με τον γιατρό μας για σήμερα. Σας είπα ότι θα συζητήσουμε για τις σύγχρονες μεθόδους στη χειρουργική του γόνατος, γιατί όλους μας απασχολούν. Μιλώ για ηλικίες από 15 έως 85 ετών, μιλώ για μηνίσκο, νομίζω πολύ γνωστές έννοιες σε όλους εσάς και σε όλους μας, ρήξη χιαστών, για ανθρώπους που γυμνάζονται, για ανθρώπους που δεν γυμνάζονται. Θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Γιώργο Πετσίνη σε πολύ λίγο, ο οποίος είναι χειρουργός ορθοπαιδικός, ειδικευθύης στην Ελβετία. Μας έρχεται από το Ολύμπιο Θεραπευτήριο, από τη Γενική Κλινική Πατρών. Τάσο μου, είμαστε έτοιμοι, κύριε Λάκη? Ωραία. Λοιπόν, να καλημερίσω τον κύριο Πετσίνη. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, να ξεκινήσω, κύριε Πετσίνη, από τα απλά, για να πάμε στα δύσκολα. Μιλάμε για μηνίσκο. Θέλω να δούμε ηλικιακά πού κινούμαστε, δηλαδή αν μπορεί να συμβεί σε ένα παιδί από τα 15 χρόνια του, και μιλάω και για έναν άνθρωπο υπερήλικα έως τα 85, και να δω πώς μπαίνοντας στο χειρουργείο, με την λεγόμενη χειρουργική, τη συγκεκριμένη χειρουργική μέθοδο, και είμαι πολύ συγκεκριμένη, θα γίνω μάλλον συγκεκριμένη ή θα γίνετε εσείς πιο συγκεκριμένος. Μιλώ για τη χειρουργική της ελάχιστης επεμβατικότητας και θα εξηγήσουμε στον κόσμο τι είναι αυτό, μικρών τομών. Πώς μπορεί να γίνει αυτό το χειρουργείο? Ξεκινώ από αυτό που είναι το πιο σύνηθες για όλους μας, γιατρέ. Καταρχάς, ήθελα να σας πω για τη χειρουργική ελάχιστης επεμβατικότητας ότι δεν αναφέρεται σε μια συγκεκριμένη επέμβαση, αλλά είναι, θα έλεγα, η πεμπτουσία της φιλοσοφίας της σύγχρονης χειρουργικής και ειδικότερα της ορθοπαιδικής. Τώρα, συγκεκριμένα για το γόνατο, στα άτομα μικρότερης ηλικίας, όπου οι κυριότερες κακώσεις είναι η ρήξη του προστίου χιαστού ή των μηνίσκων, η αρθροσκόπηση είναι το χειρουργείο αυτό που δίνει λύσεις στα προβλήματα αυτά, και το οποίο γίνεται με εισαγωγή κάμερας μέσα στην άρθρωση του γόνατος. Θα σας πω λεπτομέρειες γι' αυτό. Έχουμε και βίντεο μέσα από το χειρουργείο, γιατρέ, μαζί σας. Ενώ για τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, που το κύριο πρόβλημα τους είναι η οστεοαρθρίτιδα του γόνατος, δηλαδή η φθορά των αρθρικών επιφανειών, η επέμβαση που γίνεται είναι ολική αρθροπλαστική, και ο σύγχρονος τρόπος διεξαγωγής αυτής της επέμβασης είναι η χρήση μικρών τομών, μικρής τομής, έτσι ώστε να διεξαχθεί η επέμβαση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Λοιπόν, να ρωτήσω για τις μεγαλύτερες ηλικίες, ας ξεκινήσω αντίστροφα, όπου έχουμε και τα πλάνα, μπορούμε να τα βλέπουμε, να ζητήσω από τον σκηνοθέτη μας. Μιλούμε λοιπόν για την οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Είναι μία κυρία η οποία είναι σε ηλικία κοντά στα 70, είναι στα χέρια σας και κάνουμε την ολική αρθροπλαστική γόνατος των μικρών τομών. Να ρωτήσω, από τι πάσχει η γυναίκα από οστεοαρθρίτιδα, έτσι? Η οστεοαρθρίτιδα είναι μια νόσος που συμβαίνει κυρίως μετά την ηλικία των 50 ετών. Υπάρχει φθορά στον χόνδρο, που είναι ουσιαστικά ο μανδύας που περιβάλλει τις επιφάνειες, όπου γίνεται η κίνηση του γόνατος. Έχουμε λοιπόν καταστροφή του χόνδρου, οπότε στα αρχικά στάδια αυτό μπορεί να αντιμετωπιστεί συντηρητικά με φάρμακα ή φυσικοθεραπεία ή κάποιες ενταρκτικές ενέσεις. Ωστόσο, όταν προχωρήσει αρκετά η νόσος και αρχίζουν τα πολύ έντονα προβλήματα του πόνου και στραβώνει το σκέλος. Είμαστε πλέον σε ένα επίπεδο που... Και ο ασθενής φτάνει να πονάει ακόμα και την νύχτα στην ανάπαυση. Τότε επιβάλλεται η χειρουργική αντιμετώπιση. Ο τρόπος αυτός, η νέα αυτή τεχνική, έχει να κάνει με τη μικρή τομή που χρησιμοποιούμε, και αυτό δεν έχει μόνο αισθητικό, δεν είναι μόνο αισθητικό το θέμα. Είναι ότι επειδή γίνονται μικρότερες κακώσεις και στους ιστούς, στο βάθος δηλαδή κάτω από το δέρμα, έχει πολύ λιγότερη αιμορραγία, έχει πολύ λιγότερο πόνο για τον ασθενή. Ο ασθενής μένει πολύ λιγότερο μέσα στο νοσοκομείο, δηλαδή μένει το πολύ 3 με 4 ημέρες για μια τέτοια μεγάλη επέμβαση. Και έχει πολύ πιο γρήγορη αποκατάσταση, δεν αφήνει δισκαμψίες,
Φανταστείτε ότι ο ασθενής από την επόμενη μέρα του χειρουργείου αρχίζει και πατάει το πόδι του κανονικά και επίσης έχει κάμψει πάνω από 90 μοίρες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μια τέτοια επέμβαση. Εδώ βλέπετε τον τρόπο που γίνεται η επέμβαση αυτή. Ουσιαστικά γίνεται η αφαίρεση των ανθρικών επιφανειών και διαμορφώνεται η άρθρωση με τέτοιο τρόπο ώστε να τοποθετηθεί μία πρόθεση που είναι από ένα κράμα μετάλλων, αποτελείται από 3 μέρη. Ναι. Το ένα μπαίνει στο μυριαίο, το άλλο μπαίνει στην κνήμη και ενδιάμεσα αυτών των δύο υπάρχει ένα στρώμα πολυεθυλενίου, πολύ ισχυρού, που παρεμβάλλεται και μειώνει πάρα πολύ τις τριβές και έτσι με αυτόν τον τρόπο ο ασθενής λύνει το θέμα του πόνου και της κίνησης και επανέρχεται στην καθημερινότητά του. Ωραία. Άρα, είπαμε ποια είναι τα συμπτώματα που μπορούν να μας οδηγήσουν σε εσάς, κύριε Πετσίνη. Δηλαδή, περνάμε από το πρώτο, δεύτερο, τρίτο στάδιο, ώστε τελικά να φτάσουμε και να συζητήσουμε μαζί σας αν χρειάζεται να γίνει το χειρουργείο. Εξηγήσαμε πώς γίνεται αυτό το χειρουργείο της χειρουργικής ελάχιστης παρεμβατικότητας, η εξέλιξη ουσιαστικά της χειρουργικής ορθοπαιδικής. Θέλω να σας πω σε κάτι άλλο, να πάμε στους νέους ανθρώπους, γιατί θέλω να καλύψουμε όλες τις ηλικίες, επειδή ούτως ή άλλως μιλάμε για ηλικίες από 15 έως 85 και μας αφορά όλους. Να πάω στη ρήξη προστίου χιαστού. Κάτι πολύ σύνηθες που το ακούμε, δηλαδή και να μην είσαι αθλητής, ή τελικά να είσαι και επαγγελματίας αθλητής, ή να γυμνάζεις, ή να μην πηγαίνεις γυμναστήριο, μπορεί και να σου συμβεί. Εδώ θέλω να ρωτήσω πώς μπορεί να γίνει αυτή η συνδεσμοπλαστική. Χρησιμοποιώ τους όρους, αλλά για να εξηγήσουμε τι ακριβώς μπορούμε να κάνουμε, για να καταλάβει και ο κόσμος. Καταρχάς, ποια είναι τα συμπτώματα, γιατί να ξεκινήσουμε από αυτό. Ναι. Για να φτάσω σε εσάς. Όπως πολύ σωστά είπατε, δεν συμβαίνει μόνο σε αθλητές ή επαγγελματίες αθλητές, μπορεί να συμβεί και στην καθημερινότητά μας, ναι, ή μετά από ένα τροχαίο ατύχημα ή μετά από μια πτώση από ένα μεγάλο ύψος. Και είναι μια βλάβη, συνήθως σπάζει ο πρόστιος χιαστός και πολύ πιο σπάνια ο πίστιος. Και είναι μια βλάβη η οποία στα νέα άτομα η αντιμετώπιση της είναι χειρουργική. Θα έλεγα ότι είναι μονόδρομος η χειρουργική αντιμετώπιση του προστίου χιαστού για τα νέα άτομα. Ο τρόπος τώρα με τον οποίο γίνεται, παλιότερα γινόταν μια μεγάλη τομή, ανοιγόταν η άρθρωση. Αυτό δημιουργούσε ιδιαίτερα προβλήματα στη μετεγχειρητική αποκατάσταση, ενώ σήμερα γίνεται μια μικρή τομή, παίρνουμε μόσχευμα από τον ίδιο τον οργανισμό, δηλαδή παίρνουμε 2 τένοντες, τους οπίστιους μυριαίους, τον ημιτενοντόδη και τον ισχνό, τους διαμορφώνουμε σε ένα μόσχευμα το οποίο λαμβάνει τη θέση του προστίου χιαστού που έχει σπάσει, διότι όταν σπάσει ο πρόστιος χιαστός, ουσιαστικά δεν μπορεί να ραφτεί. Αυτό που γίνεται είναι καθαρίζεται πάρα πολύ καλά η άρθρωση από τα ράκι που έχουν μείνει από το σπασμένο πρόστιο. Ναι. Και με αυτό το μόσχημα που σας λέω, το οποίο είναι ένα κομμάτι του οργανισμού μας, δεν είναι κάτι ξένο, δεν είναι κάτι συνθετικό το οποίο μπορεί να σπάσει σε κάποια στιγμή, αποκαθιστούμε το εισάγουμε μέσα στην άρθρωση στη θέση που υπήρχε ο πρόστιος χιαστός και έτσι αποκαθιστούμε τη σταθερότητα της άρθρωσης και ο ασθενής μπορεί να επιστρέψει στην καθημερινότητά του. Σε αυτό θα σας πήγαινα. Βγαίνουμε από το χειρουργείο και χρειάζεται να κάνουμε τον μήνα της αποκατάστασης. Καταρχάς, νομίζω στο Ολύμπιο μου έχετε πει ότι μπορούμε να μείνουμε και 1 μήνα δωρεάν. Υπάρχει δυνατότητα στο Ολύμπιο να γίνει για κάποιες επεμβάσεις, ναι, όπως ας πούμε η αρθροπλαστική που αναφέραμε πριν, που ο ασθενής θα χρειαστεί κάποιες φυσικοθεραπείες έτσι ώστε να έχει καλύτερη κινητικότητα και καλύτερη αποκατάσταση. Υπάρχει δυνατότητα ο ασθενής που έχει κάλυψη από τον ΕΟΠΗ να μείνει για 1 μήνα εκεί, χωρίς οικονομική επιβάρυνση και να κάνει... Και κάνεις όλο το πρόγραμμα γίνονται φυσικοθεραπείες 2 φορές την ημέρα, υπάρχει πρόγραμμα με πισίνα, υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό κομμάτι τέτοιο, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στην αποκατάσταση. Στην αποκατάσταση. Έχω μείνει στο νέο παιδί, είμαστε στους νέους, είπαμε για τη ρήξη του προστίου χιαστού και θα πάω μετά και για τις μεγαλύτερες ηλικίες.
βγαίνοντας από το χειρουργείο και ξεκινώντας την αποκατάσταση, πέστε μου τι μπορούμε να κάνουμε και τι δεν μπορούμε να κάνουμε και για ποιο χρονικό διάστημα. Κοιτάξτε, Δηλαδή, επανέρχομαι πλήρως στην καθημερινότητά μου, σαφώς. Χωρίς να κινδυνεύω να επιστρέψω στο χειρουργείο. Όχι. Με κάκωση, γιατρέ. Εξαρτάται από το τι επέμβαση κάνουμε. Ναι. Εάν το πρόβλημα είναι η ρήξη των μηνίσκων, αυτή είναι μια μικρότερη επέμβαση, γίνεται άρθροσκοπικά, με τον τρόπο που σας είπα, δηλαδή εισάγουμε κάμερα μέσα στην άρθρωση και μέσω 2 μικρών τομών που γίνονται του μεγέθους μισού εκατοστού η κάθε μία, μπορούμε να αποκαταστήσουμε τις βλάβες των μηνίσκων και ο ασθενής φεύγει περπατώντας από το νοσοκομείο το ίδιο απόγευμα ή την ίδια μέρα ή την επόμενη μέρα το πρωί, περπατώντας, πηγαίνει σπίτι του περπατώντας, χωρίς πατερίτσες, χωρίς νάρθηκες. Πολύ σημαντικό, κύριε Πετσίνη. Αυτό όσον αφορά τη ρήξη των μηνίσκων. Ναι. Όταν η ρήξη του χιαστού είναι μια πιο μεγάλη επέμβαση οπωσδήποτε. Και πιο δύσκολη. Και χρειάζεται ένα χρόνο αποκατάστασης, πάλι η νοσηλεία είναι μιας μέρας. Ωστόσο χρειάζεται ένα πρόγραμμα φυσικοθεραπείας και γύρω στον 1 μήνα με 1,5 μπορεί να επιστρέψει στην εργασία του. Ναι. Εξαρτάται βέβαια του τι είδους εργασία κάνει. Είναι διαφορετικό να είναι κανείς αγρότης ή να κάνει μια βαριά χειρονακτική εργασία και διαφορετικό να είναι υπάλληλος γραφείου. Ωστόσο, επειδή χειρουργούμε και επαγγελματίες αθλητές, δίνουμε και το δώρο σήμερα με το ποδόσφαιρο. Ναι. Έχετε χειρουργήσει και πολλούς ποδοσφαιριστές. Οι αθλητές αυτοί μπορούν να επιστρέψουν σε επαγγελματικό επίπεδο μετά από 1 εξάμηνο για τη ρήξη του προστίου χιαστού. Με τις ρήξεις των μηνίσκων γύρω στο 20ήμερο με μήνα επιστρέφουν πάλι στα γήπεδα. Να περάσω σε άλλο θέμα και να δούμε, είπαμε για τα συμπτώματα, δηλαδή πώς φτάνουμε σε εσάς και για τη θεραπεία. Να ρωτήσω για το εμφύτευμα, το οποίο το συζητάγαμε πολύ σημαντικό. Δεν είναι ξένο, είναι μέσα από τον ίδιο μας τον οργανισμό. Σε ποια χειρουργική επέμβαση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εμφύτευμα ιστό, δηλαδή μέσα από εμάς. Ναι. Κάτι πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Από το να παίρνεις κάτι ξένο, εδώ για τα εμφυτεύματα στην αυξητική στήθος στις γυναίκες, γιατρέ, και λένε ότι μακάρι να υπήρχε η επανάσταση στην ιατρική για να μην χρειάζεται να βάλεις σιλικόνη ή ένα ξένο εμφύτευμα. Δείτε λίγο. Ναι. Στις επεμβάσεις του προστίου χιαστού, το μόσχημα που χρησιμοποιούμε για να αντικαταστήσει το σπασμένο πρόστιο χιαστό το δικό μας, είναι αυτό που χρησιμοποιώ, η χειρουργική τεχνική που χρησιμοποιώ εγώ. Έχει 2 τένοντες, παίρνουμε 2 τένοντες, τους πίστιους μυριαίους, οι οποίοι είναι, όπως σας είπα και πριν, μέρος του οργανισμού και δεν επηρεάζουν σε τίποτα, έχουν καλύτερη βιολογία και καλύτερη δυνατότητα να αποκατασταθούν σύντομα, να έχουμε πιο γρήγορη αποκατάσταση και αντέχουν σε βάθος χρόνου. Δηλαδή δεν υπάρχει το πρόβλημα όπως με κάποια συνθετικά μοσχεύματα σε κάποια φάση να ξανασπάσουν, διότι αυτοί με τον καιρό ενσωματώνονται στον οργανισμό που τους δέχεται σαν κάτι δικό του. Να ρωτήσω κάτι άλλο, γιατρέ. Συζητάμε για την... συγκεκριμένα μου λέτε, είπαμε για τα εμφυτεύματα. Θέλω να δούμε τους κινδύνους που ενδεχομένως μπορεί να εγκυμονεί ένα τέτοιο χειρουργείο. Γιατί ξέρετε, πολλοί κόσμος που μας βλέπει μπορεί να σκέφτεται ότι, εντάξει, συζητάμε για ηλικίες από 15 έως 85 ετών, αλλά ποιος είναι ο κίνδυνος που μπορεί να εγκυμονεί? Καταρχάς, είναι ολική η νάρκωση, να πούμε. Είναι ολική. Είναι ολική η νάρκωση στα νέα άτομα, δηλαδή για τις επεμβάσεις χιαστού και μηνίσκου είναι ολική νάρκωση. Στα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας και ειδικότερα στις ολικές ορολαστικές, αυτό που γίνεται είναι επισκληρίδιος αναισθησία και αυτό μας βολεύει πάρα πολύ εμάς τους χειρουργούς, διότι... υπάρχει και επισκληρίδιο, λοιπόν. Ναι, διότι παραμένει ένα καθετηράκι στη σπονδυλική στήλη για 48 ώρες, το οποίο μας δίνει αυτό το πρώτο 48 ώρα που είναι και το δύσκολο για το θέμα του πόνου, μας δίνει πλήρη αναλγεσία, δεν επιβαρύνει σε κάτι τον ασθενή, ο ασθενής μπορεί να σηκωθεί. Συγγνώμη που σας διακόπτω, εδώ τι βλέπουμε, γιατί σας είδα προηγουμένως και με αυτό το λεγόμενο σφυράκι. Και σας βλέπω εδώ και με αυτές τις ίνες. Ναι, για να εξηγήσουμε τι βλέπουμε αυτοί είναι οι τένοντες που σας έλεγα, τους οποίους πήραμε και τους οποίους διαμορφώνουμε
σε ένα βοηθητικό τραπέζι, σε αυτό το ομόσχευμα, αυτό θα αποτελέσει τον καινούριο πρόστιο χιαστό του ασθενούς που έχει τραυματιστεί. Ωραία. Ωραία. Είδαμε τα πλάνα, συνάδελφοι. Δεν χρειάζεται να δούμε και τα υπόλοιπα. Να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο. Σε σχέση με αυτό που είπατε με το τσιμέντο. Το λέω πολύ απλά για τους ανθρώπους που δεν ξέρουν από χειρουργική, κύριε Πετσίνη. Πώς ακριβώς εσείς τοποθετείτε αυτό το υλικό μέσα στο γόνατο? Το τσιμέντο το χρησιμοποιούμε σε πολλές επεμβάσεις στην ορθοπαιδική. Είναι το ιατρικό τσιμέντο βέβαια, ειδικό τσιμέντο, το οποίο το χρησιμοποιούμε στην ολική αρθροπλαστική. Υπάρχουν διάφορες χειρουργικές τεχνικές, αυτή που χρησιμοποιώ εγώ. Τοποθετείται τσιμέντο στο στέλεχος που εισάγεται στην κνήμη, ενώ το μοιραίο στέλεχος μπαίνει χωρίς τσιμέντο και ανάμεσα σε αυτά τα δύο, όπως σας είπα, παρεμβάλλεται το στρώμα πολυεθυλενίου, αυτό το πολύ ισχυρό στρώμα πολυεθυλενίου, έτσι ώστε να μειώνει όσο γίνεται τις τριβές. Εσείς σε ποια περίπτωση θα αποτρέπατε έναν ασθενή σας να κάνει μια τέτοια χειρουργική επέμβαση? Δηλαδή, να ρωτήσω, γιατί μπορεί να έρθω σε εσάς με τον πόνο ή να έχω το πρόβλημα. Σε ποια περίπτωση εσείς θα με αποτρέπατε να κάνω μια τέτοια επέμβαση? Κοιτάξτε, στα άτομα νεαρής ηλικίας ουσιαστικά δεν υπάρχουν ιδιαίτερες αντενδείξεις. Οπωσδήποτε όλα τα χειρουργεία, κανείς δεν μπορεί να πει ότι 100% δεν μπορεί να υπάρξει ότι 100% θα πάει ένα χειρουργείο καλά. Δηλαδή στην ιατρική πάντα υπάρχει ένα έστω και μικρό ποσοστό επιπλοκών. Ωστόσο, λόγω της μεγάλης εμπειρίας που υπάρχει σε αυτά τα χειρουργεία πρώτον και της μεγάλης πρόοδου του κομματιού του αναισθησιολογικού, σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, ξεπερνάει το 95%, πάνε πάρα πολύ καλά. Τώρα, στα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, θα έλεγα ότι μια βαριά καρδιακή ανεπάρκεια ή μια βαριά αναπνευστική ανεπάρκεια πιθανόν να αποτελούσε μια αντένδειξη, για ένα τέτοιο χειρουργείο. Ωστόσο, συνήθως δεν υπάρχουν, δηλαδή τα περισσότερα άτομα μπορούν να οδηγηθούν στο χειρουργείο. Αυτό γίνεται, υπάρχει, ξέρετε, μια συνεκτίμηση, αν υπάρχουν συνοδά προβλήματα, συνεκτίμηση και από τις άλλες ειδικότητες, δηλαδή από τον αναισθησιολόγο, πιθανόν από καρδιολόγο. Σε αυτό θα σας ρώταγα. Και ένα πνευμονολόγο. Αν μιλάμε για μια μεγάλη κυρία, έναν μεγάλο κύριο, γιατί είπαμε μπορεί να είναι και 85 ετών και να πρέπει τελικά να εισαχθεί στο χειρουργείο. Και πάσχει από καρδιοπάθεια, έχει χειρουργηθεί στην καρδιά του. Υπάρχει πρόβλημα? Κοιτάξτε, το ρωτώ γιατί ρωτά και ο κόσμος. Ναι, το χειρουργείο στην καρδιά δεν είναι αντένδειξη για να γίνει ένα τέτοιο ορθοπαιδικό χειρουργείο. Ωστόσο, όπως σας είπα, πρέπει να γίνει εκτίμηση της γενικότερης κατάστασης του ασθενούς. Και αυτό γίνεται από όλο το ιατρικό team, έτσι ώστε να πάρθει σωστή απόφαση και να οδηγηθεί ο ασθενής με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ασφάλεια στο χειρουργείο και για να βγει καλά από το χειρουργείο. Να ρωτήσω για την συντηρητική, πώς ακριβώς το εφαρμόζετε. Γιατί είπαμε για τη θεραπεία. Ναι. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω κάτι, σε σχέση με τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, είπαμε για την οστεοαρθρίτιδα. Ναι. Ωστόσο, υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες οι αρθρικές επιφάνειες είναι σε αρκετά καλή κατάσταση, αλλά έρχεται ένα άτομο 60 χρονών, παραδείγματος χάρη, με πόνο στο γόνατο. Ναι. Αυτός ο πόνος πιθανόν να οφείλεται σε ένα σπασμένο μηνίσκο, το οποίο μπορεί να λυθεί με μια αρθροσκόπηση, όπως είπαμε πριν, που είναι χειρουργείο μιας μέρας και που ο ασθενής θα φύγει την ίδια ή την επόμενη μέρα περπατώντας, χωρίς πατερίζεις, χωρίς ναύτικες. Άρα, δεν σημαίνει ότι ένα άτομο που είναι 60 χρονών θα κάνει οπωσδήποτε μια ολική αρθροπλαστική. Χρειάζεται μια εκτίμηση από τον ορθοπαιδικό, ούτως ώστε να προσαρμοστεί η χειρουργική θεραπεία με τέτοιο τρόπο ώστε να δώσει το καλύτερο αποτέλεσμα με τη λιγότερη επιβάρυνση για τον ασθενή. Τώρα, όσο για τη συντηρητική θεραπεία, θα έλεγα το εξής. Συνήθως οι ρήξεις των μηνίσκων θέλουν χειρουργική αντιμετώπιση. Υπάρχουν και κάποιες λίγες περιπτώσεις που μπορούν με φάρμακα, αντιφλεγμονώδη ή λίγο φυσικοθεραπεία να πάνε καλά. Γιατρέ, ακούω πολλούς που θέλουν να τους δώσουν και κορτιζόνη. Και εντάξει, ούτε και οι γιατροί πλέον είναι αυτή τη λογική, ούτε οι συνάδελφοί σας, φαντάζομαι και εσείς. Να σας πω και την αλήθεια. Και οι ασθενείς. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν είμαι πολύ φαν του αθλήματος.
Καθόλου, ναι. Δεν μου αρέσει να κάνω κορτιζόνες μέσα στις αρθρώσεις. Εάν υπάρχει ένα πρόβλημα, βασικά αυτό που πρέπει να γίνει είναι πρώτα να γίνει σωστή διάγνωση και μετά να μπει η θεραπεία. Υπάρχουν περιπτώσεις που έρχεται ο ασθενής και λέει: κάνω μια ένεση για να μπορέσω να περπατήσω. Χωρίς να ξέρουμε τι έχει, χωρίς τίποτα. Δηλαδή, θα πρέπει να υπάρχει μια σωστή σειρά στα πράγματα. Διάγνωση, σωστή διάγνωση και στη συνέχεια θεραπεία. Για το χιαστό, όπως σας είπα, στα νέα άτομα, θεραπεία χειρουργική. Στην οστεοαρθρίτιδα, στα αρχικά στάδια της νόσου, που δεν υπάρχει μεγάλη καταστροφή στην άρθρωση, που δεν έχει χαλάσει ο άξονας του ποδιού, που δεν πονάει και τη νύχτα και να έχουμε όλα αυτά τα προβλήματα που σας ανέφερα πριν, μπορούμε να δώσουμε στον ασθενή αντιφλεγμονώδη φάρμακα. Ναι. Και εδώ ίσως έχουν ένδειξη και κάποιες ενδαρθρικές ενέσεις, όχι κορτιζόνη. Υπάρχουν κάποιες ενέσεις ιαλουρονικού, οι οποίες βοηθάνε στα αρχικά στάδια, έτσι ώστε να μεταθέσουμε χρονικά λίγο την διεξαγωγή του χειρουργείου. Όχι ότι θα αποφευχθεί, απλώς λέτε ότι το καθυστερούμε. Ναι, η οστεοαρθρίτιδα είναι μια νόσος η οποία είναι εκφυλιστική και προοδευτικά χειροτερεύει. Έτσι, κάποια στιγμή πιθανόν ο ασθενής να χρειαστεί να οδηγηθεί στο χειρουργείο. Το έχω ρωτήσει και στους υπόλοιπους συναδέλφους σας από το Λύμπιο, από την Πάτρα. Αλλά θα ρωτήσω και εσάς, είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει περίπτωση να μπορούμε με ένα συγκεκριμένο είδος ζωής, κύριε Πετσίνη, να μπορέσουμε να αποφευχθεί, δεν συζητώ για ατύχημα ή για κάκωση, λέω για μία εκφυλιστική νόσο, έτσι όπως λέτε εσείς στη γλώσσα της ιατρικής. Υπάρχει περίπτωση να μπορέσουμε να προφυλαχθούμε, να μην φτάσουμε δηλαδή τελικά σε αυτό το σημείο? Είναι σημαντικό, γιατί ο κόσμος αναρωτιέται, θα μπορούσα να κάνω κάτι ή κάνω κάτι εντελώς λάθος και κάποια στιγμή θα έχω πρόβλημα. Δείτε, υπάρχουν ορισμένα πράγματα τα οποία μπορούμε να ελέγξουμε και άλλα όχι. Δηλαδή, αυτό λέω, για αυτά που μπορούμε να ελέγξουμε. Παραδείγματος χάρη, η ποιότητα του χόνδρου μπορεί να οφείλεται σε γενετικούς παράγοντες ή σε κληρονομικότητα. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. Ωστόσο, άλλα πράγματα που μας οδηγούν στην οστεοαρθρίτιδα είναι οι συνεχείς κακώσεις, όπως συμβαίνει σε κάποιους αθλητές υψηλών επιδόσεων που έχουν συχνούς τραυματισμούς, σε ρήξεις των μηνίσκων που πιθανόν να καταστραφούν εντελώς και να χρειαστούν αφαίρεση, σε ανθρώπους που κάνουν βαριά χειρονακτική εργασία. Βέβαια, δεν μπορούμε να πούμε σε κάποιον ότι άλλαξε την εργασία σου έτσι ώστε να μην πάθεις κάτι στο μέλλον. Είναι πολύ θεωρητικό. Αυτό βέβαια που θα μπορούσαμε να συστήσουμε... Σε ένα καλό επίπεδο μιας ζωής που να περιέχει μέσα και άθληση και άσκηση... Η άθληση βοηθάει σίγουρα. Καλή διατροφή, γιατρέ. Ναι, όχι. Θα έλεγα περισσότερο... Κληρονομικότητα βέβαια, αν έχει η μητέρα μου ή ο πατέρας μου, ναι. Εντάξει, κινδυνεύω κι εγώ. Αυτό που είναι σημαντικότερο θα έλεγα είναι το βάρος, το σωματικό βάρος. Δηλαδή, εάν μπορέσουμε να κρατήσουμε ένα καλό σωματικό βάρος σε σχέση με το ύψος μας, αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να προστατεύσουμε τις αρθρώσεις μας, σε όλες μας τις αρθρώσεις στο πόδι και το γόνατο, οπωσδήποτε, και τη σπονδυλική μας στήλη θα έλεγα. Άρα η παχυσαρκία είναι ένα πρόβλημα και αυτό ίσως είναι κάτι που μπορούμε να ελέγξουμε. Ωραία. Εγώ κρατώ αυτή τη συμβουλή για το να προσέχουμε το βάρος μας, γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυξημένο βάρος έχουν πρόβλημα, το έχουμε συζητήσει και για τη σπονδυλική στήλη και για τα άκρα. Κρατώ λοιπόν, για να κλείσουμε την κουβέντα μας, κύριε Πετσίνη, εκτός από το Λύμπιο Θεραπευτήριο στην Πάτρα, στην Αθήνα εδώ σας βρίσκουμε κάπου? Ναι, χειρουργώ σε διάφορες ιδιωτικές κλινικές, ανάλογα με το... έχω ιατρείο στην Αθήνα και χειρουργώ σε κάποιες ιδιωτικές κλινικές, ανάλογα με την ασφάλεια που έχει ο ασθενής, έτσι ώστε να μειώνεται και το κόστος. Εννοείται, γιατί το σκέφτονται και αυτό οι γιατροί. Λοιπόν, εγώ κρατώ τα καλά λοιπόν από την χειρουργική αυτή της ελάχιστης παρεμβατικότητας και για τις πολύ μικρές τομές και για την άμεση αποκατάσταση, όχι αυτά που ακούγαμε πριν από χρόνια για την ορθοπαιδική, θα πονάω, θα έχω αιμορραγία, θα έχω πρόβλημα. Για τα εμφυτεύματα, πολύ σημαντικό που μου είπατε, μέσα από τον ίδιο μας τον οργανισμό. Είπαμε για το χιαστό. Στην αρθροπλαστική είναι αυτά που είπαμε, έτσι,
ειδικό κράμα τιτανίου και η στρώση του πολυεθυλίνιου. Αυτό που σας είπα. Λοιπόν, νομίζω ότι έχει εξελιχθεί όπως και οι υπόλοιποι τομείς στην ιατρική και η ορθοπαιδική χειρουργική. Να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Γιώργο Πετσίνη, τον χειρουργό ορθοπαιδικό, γιατί σας ευχαριστώ. Για τη φιλοξενία. Να σας καλημερίσω. Να είστε καλά.